και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τα ποδάκια σε ξύδι, τουρσί. Είναι εξαιρετικά και πανεύκολα, φίλες μου. Δοκιμάστε τα, είναι πολλά ωραίο, συνοδευτικό, μαζί με τα όσπρια μας, είναι ένα μεζεδάκι. Ορεκτικό. Πάμε με τα υλικά. Θέλω 1 κιλό μικρά χταποδάκια, καθαρισμένα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μεγάλο χταπόδι καθαρισμένο ή κατεψυγμένο ή φρέσκο και να το τεμαχίσετε. Τούτα τα έκαμα έχει 2-3 μέρες και συνεχίζουμε να τα τρώμε. Θέλω ξύδι, κανέλα, σπόρους πιπεριού και ελαιόλαδο. Θα δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Αυτά είναι δικά μας και νεράκι. Σέλινο. Το σέλινο είναι διακοσμητικό, φίλες μου. Δεν θα βάλουμε σέλινο μέσα. Επίσης, αν θα πάρετε ξύδι από την αγορά για τουρσί, για ξυδάτα, δεν χρειάζεται να προσθέσετε νερό, δεν θα προσθέσετε μέσα νερό. Αν όμως το ξύδι σας είναι χωριάτικο και είναι δυνατό, θα προσθέσω και ισόποσο νερό, ίση ποσότητα νερό. Δηλαδή όσο ξύδι βάλω στο βαζάκι μου θα προσθέσω και τόσο νερό για να μην μου λιώσει το χταποδάκι μου. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Προχωρούμε. Πάει το χταπόδι στην κατσαρόλα. Πάει το χταπόδι μου στην κατσαρόλα. Και να μην βάλουμε νερό, διότι αποβάλλει πάρα πολύ νερό το χταπόδι. Δεν πειράζει, θα βάλω και 40 με 50 ml νερό. Επίσης θα μπει η κανέλα, 2 ξυλάκια και θα βάλω και 2 κουταλιές ξύδι. Ωραία. Η κόκκι πιπεριού. Η κόκκι στο βαζάκι μου μπορεί να πάσει. Καλά κάνεις που ρωτάς για να μην ξεχάνουμε και πάμε για ψήσιμο. Άναψες λοιπόν τη φλόγα. Δυνατή φλόγα. Μιχάλη μόλις αρχίζει και κοχλάζει και βράζει. Εγώ θα το κάνω στη χύτρα πιέσεως, αλλά φίλες μπορεί μου, να γίνει και σε κανονική κατσαρόλα. Να το περιμένετε, να ψηθεί, να πιάσετε ένα κομματάκι από τα πλοκάμια, να δείτε ότι ψήθηκε. Τρώγεται δηλαδή. Να τρώγεται, βέβαια, να τρώγεται. Τώρα υπάρχει και κοχλάζει. Έχει αποβάλει υγρά, αλλά ο ατμός δεν μας αφήνει να τα δούμε. Όμως άρχισε και κοχλάζει. Ναι, φαίνεται κοχλάζει. Σε αυτήν τη φάση, φίλες μου, εσύ θα το κλείσεις. Θα το κλείσω. Και παίρνει περίπου 10-15 λεπτά. Που 10 μέχρι 15 λεπτά. Είναι μικρούλια του, δεν είναι πολύ μεγάλα οχταποδάκια. Αν είναι μεγάλο το οχταπόδι, ίσως να χρειαστεί λίγο περισσότερο χρόνο. Ναι, επομένως θα παρακολουθούμε. Θα δούμε ότι ψήθηκε στο τέλος. Ακριβώς. Πρέπει δηλαδή να βεβαιωθούμε ότι τρώγεται το οχταπόδι μαζί. Να τρώγεται κανονικά. Μιχάλη μου, η κύτταρα μου άρχισε να σφυρίζει, χαμηλώνουμε την φλόγα και θα το αφήσω περίπου 13 λεπτά. Εσύ το καταλάβεις και από την μυρωδιά να μαγειρέψεις. Έτσι από την μυρωδιά, αλλά φίλες μου στα 13 λεπτά έχω σβήσει τη φλόγα και περιμένουμε να την ανοίξουμε. Θα μύρισε πάντως οχταπόδι, ψημένο. Πρώτα να δούμε αν είναι ψηθήκαν όμως. Δοκιμάζουμε να δούμε. Τέλεια. Εντάξει, ψηθήκε. Ναι, μια χαρά. Άρα τώρα βγάζεις το οχταποδάκι σε σουρωτήρι και θα το περιμένουμε να κρυώσει. Να κρυώσει και να μπει στο ξυδάκι. Τι είναι η διαδικασία, φίλες και φίλοι μου. Δεν πόσο μικρά μηνάτσι. Ναι. Άρα όταν κρυώσει θα το βάλεις στο μπουκαλάκι, θα του βάλεις και τα σποράκια από πιπέρι και ξύδι. Θα τα δούμε όλα. Ωραίο μεζεδάκι, φίλοι και φίλες. Εύκολο και γρήγορο να το έχετε ανα πάσα στιγμή. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, αν δεν θέλετε να τα βάλετε σε ξύδι, μπορείτε με λαδολέμονο να τα φάτε τώρα όπως είναι. Είναι τόσο ωραία, διότι είναι ψημένο εκεί που μπορείς να το φας. Και μπορείς με λάδι και λεμονάκι και ό,τι άλλο θέλεις. Ναι, μπορείς και να το έχεις συνοδευτικό και να μην εξειδάτως. Και σε τούτη φάση μπορείς να το φας. Πολλά ωραία. Ακόμα μια ιδέα. Βεβαίως. Άρα έχουν κρυώσει τα χταπόδια, τα ψημένα, τα βρασμένα και τώρα τα βάζεις σε βάζο. Λιμμένο, αποστηρωμένο, στο φούρνο, δείχνουμε πώς τα αποστηρώνουμε, τα βάζα. Όπως τα αποστηρώνουμε και για τα γλυκά του κουταλιού. Βεβαίως, καθαρό. Θα τα χωρέσει όλα τώρα. Θα τα χωρέσει, είναι μετρημένα. Μια χαρά. 1 κιλό μπήκε σε τούτο το μικρό βαζάκι. Είναι ορεκτικό, είναι για να χορτάσουμε, είναι για να συνοδεύσουμε το φαγητό μας. Την κανέλα δεν θα την βάλεις. Δεν θα την βάλω την κανέλα, να βάλω πιπεράκια. Θα βάλουμε και τα σποράκια του πιπεριού σε διάφορα χρώματα. Και πάμε με το ξύδι μας, είπαμε θα βάλουμε στο μισό, μέχρι εδώ. Και το άλλο θα μπει νερό. Γιατί είναι πολύ δυνατόν το ξύδι μας. Δείχνουμε πως κάνουμε, φίλες μας, το ξύδι. Μπορείτε να το αναζητήσετε. Έχω ξυδάταων σέλινων, έχω αυγά ξυδάτα, έχω αγκουράκι, κάπαρι, παντζάρια,
Έχουμε πάρα πολλά με λίγα Και λόγια. πίκλα. Και πίκλα, εξαιρετική. Και τώρα νεράκι. Νερό. Χρυπάνω. Πάμε. Θα βάλεις και λίγο ελαιόλαδο. Θα το κλείσω, φίλες μου, πρώτα. Να το ανακατέψεις. Ναι, κλείσουμε καλά, να μην μας έχουμε πρόβλημα. Θα Και το ανακατεύουμε. γυρίσεις, να αναμειχθεί το ξύδι μαζί με το νερό. Ναι. Λάδι δεν θέλει. Όχι, τα δοκιμάζεις, είναι αλατισμένα και δεν χρειάζεται άλλας. Είναι Ναι. το ξύδι το συντηρητικό μου και έξτρα το λαδάκι, άλλο συντηρητικό. Περίπου μια κουταλιά. Μια-δυο κουταλιές να μπει και είναι ωραίο να μπει το λάδι, εκτός του ότι είναι συντηρητικό, δια ωραία γεύση στο χταπόδι μας και ενώ το βγάζουμε βγαίνει ξύδι και το λαδάκι μαζί και μπαίνει στο πιάτο μας. Και μετά από μια-δυο μέρες αρχίζουμε να τρώμε. Ώρα καλή, ώρα χρυσή, τελειώστε τούτη συνταγή, φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη. Εδώ και το Θα νέο, φάμε από το προηγούμενο. φεύγουν όλα τούτα. Να το σημερινό. Και θα φάμε από το προηγούμενο. Αυτό που έβγαλες τώρα. Ναι. Θηκεύεται στο ψυγείο, πού αποθηκεύεται? Εγώ δεν το βάζω Δεν στο το βάζεις στο ψυγείο. ψυγείο. Δεν το βάζω στο ψυγείο, αλλά μπορεί να μπει στο ψυγείο. Μάλιστα. Έχει ξύδι που είναι συντηρητικό, έχει λάδι. Άρα δεν είναι απαραίτητο να μπει στο ψυγείο. Ναι. Μπαίνει σε σκοτεινό μέρος. Φίλες μου, μέσα στο αρμαράκι της κουζίνας. Και εν τω μεταξύ, τούτο δεν θα διατόχουμε για πολύ καιρό. Μάλιστα. Ήδη το προηγούμενο σχεδόν φαγώθηκε. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι το ταπόδι ξιδάτων. Φτιάξτε το κι εσείς, φίλες και φίλοι, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε γραφτεί. Μην ξεχάσετε να δώσετε like και να προωθήσετε το βίντεο στους φίλους και στις φίλες σας για να το δουν και να το φτιάξουν και άλλοι και να είστε καλά. Ακόμα μια συνταγή από μένα, φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη για την οικογένεια μου και για όλους εσάς που σας αγαπάμε και μας αγαπάτε. Ωραία. Δοκιμάστε το, έστω και μία φορά και να το κάνετε τακτικά. Δεν είναι δύσκολο. Εύκολες συνταγές από την Ελίζα. Και λίγο ελαιόλαδο από πάνω, το κάνει ακόμα πιο νόστιμο. Εντάξει, ωραία. Ωραία. Άντε, φίλοι μου. Ησυχία. Τέλεια όλα, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε και εσείς έτσι ωραία μάτια. Δείχνουμε πώς τα φτιάχνουμε όλα. Με πολύ λίγο λάδι. Και τα μπουλάκια τα δείχνουμε και τα ξηματάκια, τα κρουντών και τη φασολάδα. Τώρα μπήκε και το ξιδάτο, το χταποδάκι. Άντε, φίλες, με τρέξαν και εμένα τα σάλια μου, πάω να φάω. Μην ξεχάσετε να δώσετε like και σε αυτόν το βίντεο, να μπει στα αγαπημένα σας για να το βρίσκετε εύκολα όταν θα θέλετε να τα φτιάξετε. Κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή όσοι ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Και ησυχία σε όλους Προωθήστε σας. το βίντεο και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Στην υγεία σας. Ευχαριστούμε, φίλοι μου, που είσαστε μαζί μας σε τούτον το όμορφο ταξίδι. Πολύ σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι μου, μόλις έκλεισε την κάμερα η Ελίζα, μου έφερε και κόκκινη πιπεριά, μου έφερε κουρβούλα. Κουρβούλα είναι αυτή εδώ. Είναι κομμάτι από κουρβούλα και τώρα ετοιμάζει το δικό της πιάτο.